γράψει στα μέλη του EV Club φυσικά στην έκθεση του Ήχος Εικόνα. Μου δίνει χαρά και φυσικά τιμή που είμαι εδώ μαζί σας. Ούτως ή άλλως επαγγελματικά εγώ ξεκίνησα και ανδρώθηκα μέσα από φόρουμ. Οπότε επιπλέον χαρά. Θα μιλήσουμε, μου είπε ο Ανδρέας να μιλήσουμε για Smart Home, το οποίο για μας είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της εταιρείας μας. Με αυτό δουλεύουμε πάρα πολλά χρόνια και θεωρώ ότι το έχουμε εξελίξει πάρα πολύ σαν εταιρεία. Από το 2003 που ξεκίνησε η εταιρεία, πρακτικά σιγά σιγά καταλάβαμε ότι το Smart Home όπως δίνεται σαν ιδέα στους καταναλωτές είναι λάθος, γιατί πρακτικά δεν γίνεται το customization που χρειάζεται. Ένα σημαντικό ερώτημα που κάνω πάντα στους υποψήφιους πελάτες, μετά γίνονται και φίλοι, είναι θεωρείτε, λέω, φεύγοντας από το σπίτι σας με ένα πάτημα ενός μπουτών να κλείνετε τα φώτα όλα του σπιτιού ή να κατεβαίνουν όλες οι σίτες ή όλα τα ρολά smart? Αν μου απαντήσουν λοιπόν ναι, θεωρώ ότι δεν έχουν ιδέα για το τι σημαίνει smart, γιατί smart δεν σημαίνει αυτό, δεν σημαίνει κανένας βαθμός ευφυΐας. Το να μπορούν από ένα σημείο της κατοικίας να ανεβοκατεβάζουν τα ρολά ή οτιδήποτε ή να κλείνουν τα φώτα. Αυτό δεν σημαίνει ευφυΐα, αυτό είναι απλά ευκολία, η οποία είναι φυσικά καλοδεχούμενη. Ευκολία μας δίνουν και πολλές σύγχρονες εφαρμογές, όπως είναι μέσα στα κινητά τα application που μας βοηθάνε μέσα σε ρελέδες να ανοιγοκλίνουμε το θερμοσύφωνό μας, να ανοιγοκλίνουμε το air condition πριν φτάσουμε σπίτι μας ή ενδεχομένως να κλείσουμε και μερικούς ρελέδες άμα ξεχάσουμε κάτι ανοιχτό. Αυτό λοιπόν θεωρείται ότι είναι ευκολία. Smart όμως, που η λέξη θεωρεί ότι είναι κάτι ευφυές, που είναι το ευφυές, δεν είναι σίγουρα κάτι τέτοιο. Το Smart Home πρακτικά πρέπει να έχει αυτές τις 4 έννοιες, δηλαδή να εξοικονομεί, να δημιουργεί άνεση στον πελάτη, να δίνει το αίσθημα της ασφάλειας και φυσικά της ψυχαγωγίας. Σε όλους αυτούς τους τομείς, για ποιο λόγο? Γιατί πρακτικά θα έπρεπε η έννοια smart σε μια κατοικία να λειτουργούσε σαν ένας, ας το πούμε, ψηφιακό butler. Όσο μεγαλύτερο το σπίτι, τόσο πιο ευφυές πρέπει να είναι. Γιατί όσο είναι μικρότερο, φανταστείτε σε ένα σπίτι 80-70 τετραγωνικά, άμα γυρίσουμε το κεφάλι μας αριστερά-δεξιά, θα δούμε αν έχει μείνει κάποιο φως αναμένο. Αλλά σε ένα σπίτι το οποίο έχει πατώματα ή εκτείνεται σε μεγάλα τετραγωνικά, εκεί λοιπόν από εκεί ξεκίνησε ούτως ή άλλως και η ιδέα ότι πρέπει να ελέγχω το σπίτι μου. Όχι για τα σπίτια των 60, 70, 80, 100 τετραγωνικών, γιατί με ένα γρήγορο γύρισμα βλέπουμε το τι γίνεται στην κατοικία μας. Αλλά σε μεγαλύτερα σπίτια, πολυεπίπεδα ή σε μεγάλες εκτάσεις, σε μεγάλα τετραγωνικά, να το πω πολύ απλά, με κήπους, πισίνες κτλ. Εκεί πέρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Ειδικά όταν βιάζεσαι να κάνεις κινήσεις καθημερινότητας, να μπορείς να ελέγξεις το σπίτι σου. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι πρέπει να έχει εφαρμογή και στην εξοικονόμηση της ενέργειας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα πιο απλά πράγματα που θα πω είναι ξεχασμένα φώτα ή ξεχασμένοι θερμοσύφωνες, παράδειγμα που χρησιμοποιούν πάρα πολύ ακόμα. Να μας δώσει την άνεση από την καρέκλα μας να καθόμαστε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, να μην χρειάζεται να τρέχουμε για αυτές τις δουλειές αριστερά-δεξιά να δούμε τι γίνεται ή να μιλάμε με τους ανθρώπους του σπιτιού μας. Να μας παρέχει μεγαλύτερη ασφάλεια, να γνωρίζουμε το τι γίνεται μέσα στην κατοικία. Αυτό είναι ένα επίπεδο επίσης smart. Και τέλος να μπορεί να μας ψυχαγωγεί, να ενοποιήσει την ψυχαγωγία. Για να πετύχουμε τώρα αυτό, θα σας κάνω και μια πολύ μικρή εισαγωγή στο τι υπάρχει στην παγκόσμια αγορά, αλλά και στην ελληνική. Γιατί ευτυχώς η Ελλάδα έχει ακολουθήσει τα βήματα αυτά εδώ και καιρό, οπότε μπορούμε να πούμε ότι είμαστε σε όλες τις εταιρείες παρόντες, σαν χώρα. Έχω συγκεντρώσει 3 εταιρείες και ένα πρωτόκολλο. Γιατί ξεκινώντας από το πρωτόκολλο, το KNX, που είναι πάρα πολύ γνωστό στην Ευρώπη, στο εξωτερικό, εκτός μάλλον Ευρώπης, είναι περίπου άγνωστο, αλλά επειδή στην Ευρώπη είναι ένα πρωτόκολλο το οποίο δημιουργήθηκε από τη Siemens, κάτι γαλλικές εταιρείες, δεν τα θυμάμαι ακριβώς να σας τα πω με τα ονόματα των εταιριών, είναι ένα πρωτόκολλο το οποίο έχει πάει πάρα πολύ καλά εδώ, αλλά βασίζεται σε κάποια λίγο πιο παλιά λογική. Δεν βασίζεται σε έναν κεντρικό προσέσορα, στον οποίο κάνει, ας το πούμε, τον διευθυντή ορχήστρας, όλες οι εντολές να πέφτουν πάνω του και αυτός να στέλνει τα σήματα αριστερά και δεξιά το τι πρέπει να γίνουν. Αλλά φανταστείτε ότι κάθε μικρό keypad, δηλαδή μπουτονιέρα ή οτιδήποτε υλικό, είναι ένας μικρός αυτοματισμός που ενεργεί σε συγχορδία με τους άλλους.
Αυτό το πρωτόκολλο λοιπόν το KNX, φυσικά όλες οι εταιρείες το αγκαλιάσανε, γιατί είναι open source, θα μπορούσαμε να το πούμε ως Android, έτσι στη γλώσσα των ηλεκτρονικών, γιατί δίνει εύκολα στον οποιοδήποτε τη δυνατότητα να πιστοποιηθεί ως κατασκευαστής και να παράγει υλικά. Προφανώς με κάποιο τίμημα, αλλά είναι πάντως εκατοντάδες οι κατασκευαστές που είναι συμβατοί. Οι άλλες τρεις εταιρείες που βλέπετε, η Control4, η Lutron και η Crestron, είναι τρεις εταιρείες οι οποίες είναι και οι τρεις αμερικάνικες. Η μητέρα του αυτοματισμού και του Smart είναι η Αμερική, οι οποίοι όμως λειτουργούν με το δικό τους πρωτόκολλο. Αποκλειστικά δικό τους πρωτόκολλο. Δεν μπορεί δηλαδή να συνεργαστεί η Control4 με την Crestron ή η Lutron με την Crestron. Γίνονται αυτά τα παντρέματα, αλλά θα σας εξηγήσω για ποιο λόγο αποφεύγονται. Αλλά εν κατακλείδη όλοι λειτουργούν με το KNX. Και άμα δείτε μέσα στα σημεία που διαφημίζονται, θα πούνε ότι είμαστε compatible με KNX. Είναι πολύ σημαντικό για αυτούς, γιατί η ευρωπαϊκή αγορά ιδάλλως θα ήταν πολύ μικρή σαν πωλήσεις. Όμως, τι κάνουν αυτές οι εταιρείες? Η Control4, ας πούμε, έχει πάρα πολλές δυνατότητες με πολύ υψηλό value for money. Δεν σας κάνει πολύ μεγάλο customization, όχι, αλλά καλύπτει το 95% των απαιτήσεων. Πάρα πολύ καλή εταιρεία. Η Lutron είναι ο βασιλιάς του φωτισμού. Τα ακριβότερα ξενοδοχεία, οι ακριβότερες βίλες, τα καλύτερα, να το πω, τα έργα αναφοράς φωτισμού, από πίσω είναι η Lutron. Η Lutron είναι ο εφευρέτης του ροστατικού διακόπτη που ντυμάρουμε τα φώτα μας σπίτι. Αυτοί τον ανακαλύψανε. Είναι η πρώτη εταιρεία που εξέλιξε το φωτισμό και πραγματικά, επειδή το δουλεύουμε εμείς στην εταιρεία, δουλεύουμε με όλες αυτές τις εταιρείες, πρακτικά θεωρώ ότι είναι ο βασιλιάς του φωτισμού. Είναι μακράν η καλύτερη εταιρεία στο να μπορέσει να σας κάνει φως και σκίαση επίσης πάρα πολύ καλή. Έχουν πάρα πολύ καλά υλικά για να μπορέσουμε να κάνουμε κουρτίνες, shading, ρολά κτλ. Crestron. Η Crestron είναι ό,τι πιο καινοτόμο υπάρχει στον κόσμο στο κομμάτι του αυτοματισμού. Η Crestron δημιουργεί αφάνταστα πράγματα και το μότο της είναι ότι δεν υπάρχει όχι. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, μπορούμε να σας το παρέχουμε, αρκεί ο προγραμματιστής σας, η εταιρεία δηλαδή που αναλαμβάνει το έργο, να έχει τις γνώσεις. Γιατί πλέον οι γνώσεις που χρειάζεσαι για να προγραμματίσεις έργα Crestron υψηλού επίπεδου είναι πάρα πολύ δυνατές. Αυτές λοιπόν οι 4 εταιρείες, μάλλον οι 3 εταιρείες, συν ένα πρωτόκολλο, γιατί εδώ πέρα βρίσκονται εκατοντάδες εταιρείες από κάτω, πρακτικά είναι ο σύγχρονος αυτοματισμός. Από αυτούς περνάνε όλοι, τα νέα πρωτόκολλα από αυτούς ελέγχονται, γιατί άμα δεν περάσουν από αυτούς, δεν υπάρχει πώληση, να σας το πω πολύ απλά. Δεν υπάρχει ελπίδα να βγούνε και να πουλήσουν ως προϊόντα. Αυτές οι 4 λοιπόν, οι 3 συν 1 εταιρείες, το πρωτόκολλο όπως είπαμε, δημιουργούν τη μεγάλη ελπίδα ο αυτοματισμός στο σπίτι να εξελιχθεί περαιτέρω. Στο φωτισμό, να σας πω μερικά πράγματα. Ο βασικός είναι η εξοικονόμηση, ο χειρισμός και η άνεση. Να δούμε μερικά παραδειγματάκια, πριν πάμε μάλλον σε υλικά, να δούμε μερικά παραδειγματάκια, τι σημαίνει φωτισμός. Και για ποιο λόγο το πιο σημαντικό πράγμα, άμα κάποιος ενδιαφέρεται να κάνει smart home, είναι να σκεφτεί τι χρειάζεται ο ίδιος, όχι τι του παρέχει μια εταιρεία. Όλοι μπορούμε να πάμε σε ένα διακόπτη και να ανάψουμε μερικά φώτα. Όπως όλοι, μπορούμε να σας πω εγώ ότι από έναν διακόπτη πλέον δεν θα ανάψετε κάθε διακόπτης ένα άναμα, δηλαδή τη λάμπα αυτήν, την απλήκα την άλλη, το κεντρικό φως. Πλέον αυτά έχουν ομαδοποιηθεί και έχουν γίνει διακόπτες, επίτυχοι διακόπτες, οι οποίοι έχουν 3, 4, 5, 6, 7, 8 ή 10 buttons, που σημαίνει ότι τελειώσαμε με αυτές τις μεγάλες, σαν πρώτο στάδιο, πολλαπλές σειρές διακοπτών που υπάρχουν, γιατί υπάρχει ένας διακόπτης που μπορεί να κάνει μέχρι και 10 διαφορετικά πράγματα. Αλλά σε διάφορα σπίτια, σε διάφορες κατοικίες, στις οποίες έχουμε πολλά ανάματα, έτσι τα λέμε στα ηλεκτρονικά, μέσα σε έναν χώρο, θέλουμε σενάρια φωτισμού. Δεν θέλουμε να ανάψουμε ένα κουμπί, ένα φως, γιατί φανταστείτε, άμα θέλετε να δημιουργήσετε ένα σενάριο φωτισμού, το οποίο να είναι ωραίο για να παρακολουθήσουμε τηλεόραση, ένα άλλο για να φάμε, ένα άλλο για να παίξουμε με τα παιδιά μας. Αυτά λοιπόν φτιάχνουμε, ας το πούμε, το επίπεδο φωτισμού κάθε παροχής που θέλουμε. Μερικά μπορεί να είναι και τελείως ανοιχτά, μερικά να είναι και τελείως κλειστά από αυτά τα 10 φωτιστικά που έχει ο χώρος, και το σώνουμε ως σενάριο. Και το ανακαλούμε μετά όποτε θέλουμε ως σενάριο. Όλα ωραία μέχρι εδώ.
Τι γίνεται λοιπόν στην περίπτωση, να δούμε πώς γίνεται και λίγο το έξυπνο που σας είπα, που βάζουμε μερικά φωτοκύτταρα. Δηλαδή, φωτοκύτταρα λέγονται πλέον, θα τα λέγαμε ορθότερα, ανιχνευτές παρουσίας. Περνάμε το βράδυ από κάπου, μας βλέπει ο αισθητήρας, μας ανοίγει το φως. Πολύ ωραία, το θέλουμε. Ειδικά άμα είναι, να σας δώσω ένα παράδειγμα, 2 η ώρα τα ξημερώματα και θέλουμε να πάμε προς την κουζίνα να πιούμε ένα νερό, ιδανικά θα θέλαμε, άμα έχει η κατοικία μας κάποιους ανιχνευτές κίνησης σε όλο το διάστημα αυτό η παρουσίας, να μας δημιουργεί ένα φωτεινό μονοπάτι. Και με πόσο dimming, τόσο, ώστε να μην κλείνουν τα μάτια μας από τον υπερβάλλον φωτισμό. Άμα είναι dimmer δηλαδή το διάδρομος, να μπορούμε να το κάνουμε 10-15% ίσως να βλέπουμε, για να φτάσουμε μέχρι την κουζίνα μας. Να πιούμε το νερό και να γυρίσουμε πίσω. Οπότε χρησιμοποιούμε λοιπόν αισθητήρες. Αρχίζει σιγά σιγά και γίνεται λίγο έξυπνο, γιατί του λέμε μέχρι τις 12:01 να λειτουργεί με πλήρη φωτισμό ή με ένα επίπεδο φωτισμού ο αισθητήρας. Μετά τις 1-2 σκεφτόμαστε ότι για να πάμε στην κουζίνα από το κρεβάτι μας δεν θα θέλαμε, ή προς την τουαλέτα δεν θα θέλαμε την πλήρη ισχύ του φωτισμού. Αρχίζει σιγά σιγά και γίνεται έξυπνο. Πάμε και λίγο πιο κάτω. Τι γίνεται σε μια περίπτωση στην οποία σε ένα καθιστικό έχουμε κάπου αισθητήρες, αλλά βλέπουμε τηλεόραση και έχουμε βάλει ένα σενάριο. Ο αισθητήρας θα λειτουργήσει εκείνη την ώρα, μα περάσει κάποιος από πίσω μας. Και την ώρα λοιπόν που παρακολουθούμε τηλεόραση, ξαφνικά αναβοσβήνουν τα φώτα αυτορυθμικά, γιατί πέρασε το παιδί. Οπότε πάλι δεν έχουμε θεία. Εδώ λοιπόν χρειάζεται το custom integration, χρειάζεται ο προγραμματισμός. Που να λέμε ότι σε περίπτωση που έχει πατηθεί κάποιο σενάριο, σε ένα button ή σε μια ταμπλέτα αφήσει να έχει επιλεχθεί ένα σενάριο, να μην λειτουργεί σε αυτές τις ώρες ο αισθητήρας παρουσίας. Αυτό λοιπόν που θέλω να σας εισάγω μέσα μας, είναι ότι να εισάγω μάλλον στο μυαλό μας, είναι ότι πρακτικά το έξυπνο σπίτι πρέπει να το σκεφτούμε να λειτουργεί έξυπνο για μας. Όχι ότι υπάρχει ένα έξυπνο προϊόν το οποίο θα το πάρουμε από το ράφι ενός πολυκαταστήματος ή μιας εταιρείας σαν και τη δικιά μου κτλ. Όχι. Πρέπει να σχεδιαστεί κάτι πάνω σας. Πάνω στις ανάγκες του σπιτιού σας, πάνω στις ανάγκες της ζωής σας. Να ακολουθηθεί το modus vivendi που έχετε. Εδώ πέρα βλέπουμε 3 πράγματα. Βλέπουμε έναν επεξεργαστή ράγας. Αυτός είναι που σας είπα πριν ο μαέστρος που δεν έχει το KNX. Αυτό είναι λοιπόν από την Crestron. Είναι μια μονάδα ράγας, λέμε όλα τα υλικά που μπαίνουν στους πίνακες. Για όσοι δεν το γνωρίζουν, γι' αυτό το είπα. Ήταν μια λέξη την οποία ίσως να μην την έχετε ακούσει. Αυτό μπαίνει μέσα στον ηλεκτρονικό σας πίνακα. Αυτό είναι ένα dimmer από τη Lutron. Για να δείτε πώς έχει, θα σας εξηγήσω και τι βλέπετε πάνω. Και αυτό είναι ένα dimmer από την Control 4. Ας δούμε λίγο τον επεξεργαστή τι κάνει. Αυτός μέσα του έχει λοιπόν την επεξεργασία που μπορεί να κρατήσει μια ολόκληρη κατοικία. Αλλά εκτός από την επεξεργασία, η οποία εδώ πέρα θα ερχόταν με ένα LAN, σας δίνει και περισσότερα πράγματα. Να κάνετε τι? Σας δίνει input και output. 8 εισόδους και εξόδους. 8 είσοδοι και έξοδοι τι είναι? Κάτι που διαβάζουμε, ένα μπουτόν που πατάμε ή μια μαγνητική επαφή που άνοιξε από την γκαραζόπορτα και οπότε παίρνουμε την επαφή ότι άνοιξε η γκαραζόπορτα και κάνουμε ένα event μέσα στο σπίτι. Ανοίγουμε κάποια φώτα. Ανοίγουμε ενδεχομένως κουρτίνες. Κάτι κάνουμε, έτσι. Αυτό, το τι θα κάνουμε είναι δικό σας. Είναι customization δικό σας. Έχουμε εδώ πέρα 4 IR, infrared, που σημαίνει ότι με ένα γεγονός εγώ μπορώ να δώσω ένα σήμα προγραμματιστικά, να σας ανοίξω μια τηλεόραση η οποία είναι IR. Χτύπησε ο συναγερμός, άνοιξε μου την τηλεόραση στην κρεβατοκάμαρά μου και φέρε μου το κανάλι με τις κάμερες. Να σας δώσω μια εικόνα γρήγορη. Γιατί να χρειάζεται το IR εκεί πάνω? Έχουμε ρελέ. Έχουμε 4 ρελέ, όχι ρελέ ισχύως φυσικά, ρελεδάκια. Τα οποία για παράδειγμα έγινε ένα γεγονός. Κλείσε μου ένα ρελέ, παράδειγμα μπορούμε μέχρι να έχουμε event ποτίσματος. Κάθε μέρα στις 2 η ώρα κλείσε μου αυτό το ρελέ, που σημαίνει ότι θα πας και θα ανοίξεις την ηλεκτροβάνα που ποτίζει την πίσω μεριά του κήπου. Ή χτύπα μου μια σιρήνα, άμα ήταν θέμα ασφάλειας. Εδώ πέρα είναι η καλωδίωση, η οποία είναι του bus. Όλα αυτά τα συστήματα για να μιλήσουν μεταξύ τους χρειάζονται μια καλωδίωση δικιά τους.
Είναι μια καλωδίωση ασθενής, όπως είναι και οι μπουτονιέρες, όπως είναι όλα τα υλικά που καλωδιώνονται. Ξεχνάμε την ισχυρή καλωδίωση, δεν τρέχει μέσα στο σπίτι παρά μόνο όπου χρειάζεται να ανοίξει φως. Δεν τρέχουν 230 βολτ, οπότε ο διακόπτης που έχουμε στον τοίχο είναι χαμηλής τάσης, είναι 24. Αυτά λοιπόν συνδέονται όλα εδώ πάνω. Εδώ έχουμε δύο RS232 για συσκευές οι οποίες είναι ενδεχομένως 232, RS232, πάρα πολλές συσκευές ακόμα. Και εδώ πέρα έρχεται το IP του. Το USB είναι μόνο για να γίνονται αναβαθμίσεις, το IP είναι το LAN για να μπορέσει να επικοινωνήσει με τον έξω κόσμο. Εδώ πέρα βλέπουμε γρήγορα, θα το πάω, εξόδους ρελέ, 4 εξόδους ρελέ, που σημαίνει ότι ανάβουμε εδώ φώτα και με εδώ, άμα είναι 1-10, τα ντυμάρουμε. Που σημαίνει ότι παρέχουμε τροφοδοσία προς τη λάμπα και με 1-10 δίνουμε 0 έως 10 βολτ και του λέμε έτσι πήγαινε στο 50%, είναι 5 βολτ. Στέλνουμε λοιπόν 5 βολτ και μπορούμε και ντυμάρουμε το φωτιστικό μας. Και τέλος εδώ πέρα έχουμε ένα dimmer αντίστοιχο, αλλά με 230 βολτ από την εταιρεία Control4. Όπως βλέπετε όλοι σχεδιάζουν υλικά τα οποία μπαίνουν μέσα σε ηλεκτρολογικούς πίνακες για αυτό το λόγο. Γιατί είναι υλικά τα οποία ελέγχουν φωτισμό, κουρτίνες, ρολά, τέτοια πράγματα. Αντίστοιχα, κύριοι, υπάρχουν και με KNX. Τα ίδια ακριβώς πράγματα είναι, δεν αλλάζει τίποτα. Αυτές είναι μερικές οι σύγχρονες μπουτονιέρες. Μια μπουτονιέρα KNX, η οποία έχει και λεντάκια, όπως βλέπετε εδώ πέρα, κάποιο αναμένο, με heating, το blind πάνω και κάτω, είναι διπλού μπουτόν, αριστερά-δεξιά, και εδώ πέρα light, φωτισμός. Εδώ έχουμε μία άλλη, η οποία είναι ένα KNX παλικίμπαντα, αλλά το οποίο προφανώς δίνει και θερμοκρασία για να μπορεί να ελέγχει, έχει δηλαδή πάνω του και θερμόμετρο και θερμοστάτη για να μπορούμε να ορίσουμε. Αυτό είναι ένα design της Lutron με 2 button, γυρνάνε minimal όλα, φεύγουν τα πολλά κουμπάκια και τα λοιπά και αρχίζουν και τα κάνουν τα πράγματα πολύ λιτά. Φυσικά αυτό το μπουτόν δεν ανάβει ένα φως, μπορεί να ανάψει σενάρια φωτισμού. Έτσι, είναι έξυπνος ο διακόπτης. Και μια εταιρεία που είναι συνεργάτης πολλών άλλων, κατασκευάζει για πάρα πολλούς διακόπτες, είναι αυτή εδώ που έχει και joystick πάνω ή μπουτόν. Με λίγα λόγια, η φαντασία του ιδιοκτήτη και του αρχιτέκτονα ή του εσωτερικού διακομιτή θα βρει πάρα πολλές λύσεις όσον αφορά τον τύπο των χειριστηρίων μέσα στον χώρο. Ένα άλλο πράγμα είναι η θέρμανση και ο κλιματισμός. Όλοι έχουμε πλέον ή ξέρουμε για τα γνωστά air conditioning, τα οποία έχουν Wi-Fi. Είμαι στο γραφείο μου, βάζω το air conditioning, γυρνάω σπίτι μου. Αυτό λοιπόν υπήρχε χρόνια στον αυτοματισμό, γιατί εμείς θα μπορούσαμε να μιλήσουμε με τα συστήματα αυτά απομακρυσμένα πριν έρθει το Wi-Fi πάνω στην ίδια την κλιματιστική μονάδα. Εδώ είναι ένας θερμοστάτης, ο οποίος μπορούμε να έχουμε, η Crestron τα έχει βάλει μαζί με volume, blinds και ελέγχει και τη θερμοκρασία, δηλαδή έχει πολλαπλά πράγματα για να μπορέσει να ελέγξει. Από τη Lutron πάλι ένας ίδιος θερμοστάτης, ο οποίος επίτυχος κάνει διαφορετικά πράγματα, όπως έχει και φωτισμό από εδώ με πάνω κάτω για να ντυμάρει και από εδώ ελέγχει τον κλιματισμό. Και σας δείχνω τώρα και μια μονάδα, η οποία μπαίνει και αυτή στον πίνακα. Αυτό είναι το Holy Grail που ανακαλύφθηκε πριν από 7-8 χρόνια, ελέγχου όλων των κλιματιστικών, των μεγάλων, των VRV, όχι των εσωτερικών μονάδων των μικρών, των split. Αυτό είναι Ισραηλινού κατασκευαστή, ο οποίος έχει όλους τους κωδικούς, περίπου όλους, όλων των εταιριών, συνδέεται πάνω στις γραμμές της Daikin, της Fujitsu, οποιασδήποτε εταιρείας, να μην λέω ονόματα, και πρακτικά πάει και γίνεται ένα χειριστήριο για αυτούς και μπορούμε εμείς μετά με τον αυτοματισμό μας και το ελέγχουμε. Μέχρι πρότινος οι κατασκευαστές δεν δίνανε τους κωδικούς τους και δεν μπορούσες να τους ελέγξεις. Έπρεπε να πάρεις ένα δικό τους χειριστήριο, το οποίο έκανε 5, 6, 7 χιλιάδες για να μιλούσες με έναν αυτοματισμό. Ο κύριος αυτός το κατήργησε με τα μισά λεφτά. Λοιπόν, συστήματα ασφαλείας. Όπου θέλετε με σταματάτε, ό,τι απορία υπάρχει. Συστήματα ασφαλείας. Πολλοί με ρωτάνε γιατί να βάλουμε στο σύστημα ασφαλείας μας, να το πούμε όπως το λέμε απλά, τον συναγερμό πάνω στον αυτοματισμό. Για 2 λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι συνήθως πλέον όλοι έχουμε το συναγερμό μας στο κινητό μας. Είναι αλήθεια αυτό?
Τι συμβαίνει με αυτό το πράγμα? Έχετε μόλις βγάλει το συναγερμό σας στο cloud. Αυτό έχετε κάνει. Αυτό δεν είναι κακό, να το πω έτσι, εντός εισαγωγικών, αλλά φανταστείτε ότι μια εταιρεία που έχει τον συναγερμό σας, ανά πάσα στιγμή αν τη χακάρουνε, στον μεγάλο και καλό και απίστευτα δυνατό σερβερ της Microsoft, οποιασδήποτε εταιρείας, ξαφνικά μπορεί, να σας το πω έτσι πάρα πολύ απλά, να σας απενεργοποιήσουν τον συναγερμό. Έτσι. Ή εμείς που ανοιγοκλίνουμε, ακόμα και εγώ που έχω ένα ρελέ και ανοιγοκλίνω ένα θερμοσύφωνο, μπορεί κάποιος να πει αυτή η εταιρεία που πουλάει τους αυτοματισμούς αυτούς, ας ανάψουμε όλους τους θερμοσύφωνες του κόσμου ταυτοχρόνως. Θα γίνει ένα παγκόσμιο blackout. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το cloud έχει τα καλά του, αλλά έχει και κάποια αρνητικά που, άμα τα σκεφτούμε λίγο, μας δημιουργούν ανατριχύλα. Πρακτικά, λοιπόν, εγώ θα σας έλεγα ότι το σύστημα του ασφαλείας βοηθάει αφενός να είναι πάνω στο σύστημα αυτοματισμού, γιατί του ελέγχουμε, του αυξάνουμε την ασφάλεια, δεν το βγάζουμε στο cloud, το χρησιμοποιούμε εμείς εσωτερικά με VPN. Άμα χρειαστούμε να βγούμε απ' έξω, ένα είναι αυτό. Και δεύτερον, το κάνουμε πολύ πιο φιλικό στο χρήστη. Εξαιρετικά φιλικό. Όλοι έχετε έρθει σε επαφή με χειριστήρια συναγερμού, τα οποία ενδεχομένως λέει ζώνη 1, ζώνη 2, ζώνη 3, ζώνη 4 και ψάχνουμε να δούμε ποια είναι η ζώνη 14 που μόλις χτύπησε. Αυτά λοιπόν καταργούνται με τα συστήματα του αυτοματισμού. Εδώ βλέπετε για παράδειγμα έχω φέρει print screen από οθόνες για να καταλάβετε τι είναι αυτό που περιγράφουν. Εδώ είναι ένα print screen από κάμερες. Έχουμε πάρει λοιπόν τις κάμερες που θέλει ένας ιδιοκτήτης, να μην τις έχουμε μέσα στην εφαρμογή του DVR που έχει, γιατί πρέπει να ανοίγει πολλές εφαρμογές και την έχουμε embedded μέσα στη δική μας εφαρμογή. Και φέρνουμε λοιπόν τις κάμερες εδώ. Όμως μπορούμε και του δίνουμε τη δυνατότητα να τις ομαδοποιήσει όπως κρίνει αυτός. Σκάλες, stairs, κάπου γράφουμε, offices, entrance, ο έκτος, ground floor. Αυτά είναι γραφεία κιόλας. Οπότε, τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω ότι του δίνω τη δυνατότητα του χρήστη να διαχειριστεί μόνος του και να φτιάξει τις κάμερες, να τις βλέπει, να τις γκρουπάρει με λίγα λόγια όπως θέλει αυτός. Ανεξάρτητα βέβαια η καταγραφή γίνεται αυτόνομα, δεν επεμβαίνουμε πάνω σε αυτό, εμείς απλά βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα παράλληλα είναι μια ίδια σελίδα, στην οποία βλέπουμε κάποιες κάμερες ενδιαφέροντος, συν το συναγερμό του. Εδώ πέρα βλέπουμε για παράδειγμα ότι έχουμε kitchen window, είναι ready, είναι κλειστή επαφή, δεν έχει trouble και μπορούμε να την κάνουμε bypass. Πόσο πιο απλό θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο από το να βλέπουμε νουμεράκια. Οπότε εδώ πέρα αυτό είναι scrollable το περιβάλλον, που σημαίνει ότι μπορούμε να του κάνουμε και κάποιες ομαδοποιήσεις επίσης σε ζώνες. Οπότε αν έχουμε για παράδειγμα 5 ζώνες ή 6 ή 7, μπορεί να τις κάνει ο ίδιος bypass και να οπλίσει το σύστημα ασφαλείας του, ενώ στην άλλη περίπτωση πρέπει να πηγαίνει στο ταμπλετάκι του συναγερμού, στο keypad και να πατάει μία-μία να κάνει bypass στις ζώνες. Δίνουμε δηλαδή άνεση, ευκολία και το καλύτερο είναι ότι όταν τις βλέπει αυτές τις ζώνες από εδώ, να ένα απλό κλασικό σύστημα συναγερμού, πληκτρολόγιο, εδώ λοιπόν για να μπορέσει να τις δει από το γραφείο του, την κατοικία του, πρακτικά συνδέεται με VPN και δεν βγαίνει σε κανένα cloud. Αυξάνουμε την ασφάλεια. Συστήματα επικοινωνίας. Σε ένα σπίτι, όπως ξέρετε, έχουμε θηροτηλεοράσεις. Πολύ βασικό πράγμα. Ή άμα έχουμε μερικά touch screen, φανταστείτε ότι μπορεί να επικοινωνήσει το ένα touch screen με το άλλο. Πρακτικά λοιπόν έχουμε κάποια μπουτονιέρα, ή αυτή είναι από εδώ ή αυτή είναι από εδώ, οι οποίες είναι και SIP τεχνολογίας. Είναι πάρα πολλές, δεν είναι ενδεικτικά παραδείγματα έχω φέρει. Οι οποίες αυτές όταν είναι κάποιος και χτυπάει το κουδούνι, δεν έχουμε επιπλέον εσωτερική θηροτηλεόραση. Στο ίδιο το touchscreen ή στο iPad που έχουμε μέσα στην κατοικία, έρχεται η κλίση της θηροτηλεόρασης και ανοίγουμε την πόρτα. Από οποιοδήποτε μέρος εντός κατοικίας και εκτός κατοικίας. Ψυχαγωγία. Πάμε λίγο στο χώρο μας. Ήρθαμε λίγο στα δικά μας τα μονοπάτια. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για τον πολυζωνικό τον ήχο. Ίσως η περισσότερη γνώση που έχουμε στα πολυζωνικά συστήματα ήχου είναι μέσω των ολοκληρωμένων ενισχυτών που δίνουν και 2 και 3 ζώνες. Πολύ ωραία. Φανταστείτε το ότι μπορεί να γίνει επί 8, επί 16, επί 32, επί όσο θέλετε.
Όσο μεγάλο και αν είναι ένα σπίτι, μπορούμε εμείς με ειδικές συσκευές να μεγαλώσουμε τις ζώνες του ήχου. Γιατί με έναν ενισχυτή, έναν πολυζωνικό, συνήθως καλυπτόμαστε με ένα καθιστικό, μια βεράντα, μια κουζίνα που είναι δίπλα. Αλλά τι γίνεται στα υπνοδωμάτια? Καταφεύγουμε σε αυτόνομες λύσεις. Αγοράζουμε λύσεις οι οποίες είναι αυτόνομες είτε ηχεία, τα βάζουμε μέσα στα γραφιάκια ή με Bluetooth κτλ. Αυτό λοιπόν μπορούμε να το καταργήσουμε. Δηλαδή σε ένα σπίτι το οποίο θέλει να χτίσει τώρα, σήμερα, ένα σύστημα πολυζωνικό, μπαίνουν κάποιοι ενισχυτές. Να σας το πω πολύ απλά, να το δούμε λίγο εδώ. Να ένας πολυζωνικός ενισχυτής, ο οποίος δίνει 8 εξόδους ηχείων και παίρνει πάνω του πολλές πηγές. Γέμισε αυτές από πηγές ή τελειώσανε τα δωμάτια. Βάζουμε άλλον έναν, σαν να λέμε cascade. Και το καλό ποιο είναι? Ότι μπορεί αυτό να μην είναι αναγκασμένο να τοποθετηθεί σε ένα χώρο rack. Όχι. Μπορεί να είναι εκεί που μας εξυπηρετεί. Ένα σημείο μπορεί να είναι κοντά στα υπνοδωμάτια, να μπει ένα τέτοιο και να πάρει υπνοδωμάτια και λουτρά. Ένα άλλο μπορεί να μπει κάπου στο καθιστικό και να πάρει το καθιστικό και τις εξωτερικές περιοχές. Και όλα αυτά, οι πηγές που πέφτει στο ένα με το άλλο εναλλάσσονται. Οπότε μπορούμε, αν έχουμε εδώ πέρα από πάνω 5 πηγές, να τις ακούσουμε στον άλλον ενισχυτή που είναι σε ένα άλλο σημείο. Αυτό λοιπόν η ευκολία που παρέχουν οι πολυζωνικές εγκαταστάσεις είναι απεριόριστη. Φυσικά δεν θα κάτσω να σας εισάγω τώρα το τι παρέχουν μέσα. Φυσικά έχουν τα AirPlay, φυσικά έχουν τα Spotify, Embedded, όλα αυτά υπάρχουν μέσα σε όλα τα μηχανήματα. Μηδενός εξαιρουμένου. Οπότε πρακτικά με έναν πολυζωνικό ενισχυτή, όχι αυτό που λέμε ολοκληρωμένο, αλλά πολυζωνικό, σε ένα σπίτι που δημιουργείται τώρα, πρακτικά παίρνετε πάρα πολύ μεγάλη ευκολία χρήσης, χρησιμοποιώντας φυσικά και ηχεία που μπαίνουν σε οροφή. Δεν χρειάζεται να έχουμε... Εδώ οι κυρίες γίνονται οι μεγαλύτεροι σύμμαχοί μας την ώρα που μιλάμε, γιατί δεν έχουμε ηχεία μέσα στο χώρο. Δεν υπάρχουν κολόνες, δεν υπάρχουν καλώδια. Είτε ακόμα επίτυχα, είτε φυσικά και τα όρατα. Τα όρατα κυριαρχούν πάρα πολύ στις νέες κατασκευές. Είναι ηχεία τα οποία μπαίνουν στους τοίχους. Το αποτέλεσμα είναι όπως είναι ο τοίχος, δεν βλέπει τίποτα κανένας. Ή στις οροφές, ακόμα πιο σύγχρονο, γιατί δημιουργούν μια ηχητική ομπρέλα, που σημαίνει αυτό ότι με 2 ηχεία εδώ πέρα ήμασταν υπεραρκετοί και παίρναμε και πάρα πολύ καθαρό διαυγή ήχο, το οποίο το μόνο που χρειάζεται είναι την υποστήριξη ενός υπογούφερ, γιατί αυτά δεν είναι full range ηχεία. Χρειαζόμαστε λοιπόν και κάποιο σαμπάκι. Και αυτό αόρατο πάλι γίνεται. Έτσι, υπάρχει και αόρατο σαμπ. Πρακτικά λοιπόν φανταστείτε ότι σε αυτόν εδώ το χώρο, χωρίς ίχνος ηλεκτρονικών, γιατί αυτός που είδαμε εδώ ο ενισχυτής είναι κρυμμένος μέσα σε μια ντουλάπα, σε έναν διάδρομο, έχετε πλήρη ήχο σε ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε. Δηλαδή θέλετε AirPlay, θέλετε Bluetooth, χρειάζεστε να συνδέσετε τον ήχο της τηλεόρασης, να τον ακούσετε από τα ηχεία, το έχετε και αυτό. Η επιστροφή του ήχου δηλαδή να μην είναι από την τηλεόραση. Και καλά, αυτή είναι λίγο φροντισμένη, έχει ήχο καλό. Οι περισσότερες όμως τηλεοράσεις που είναι φλίδες δεν έχουν ήχο. Οπότε με αυτόν τον γυρίζουμε στα ηχεία του χώρου. Και φτάνουμε τέλος και στο κομμάτι του βίντεο. Αντίστοιχα φανταστείτε ότι αυτό που συζητήσαμε πριν μπορούμε να το κάνουμε και στο βίντεο. Δηλαδή έχουμε κάποιες συσκευές οι οποίες πάνε και πέφτουν, ας πούμε, δορυφορικούς δέκτες. Που και αυτοί τώρα σιγά σιγά έχουν γίνει όλοι IP, καταργούνται, οι τηλεοράσεις γίνονται smart, αλλά ας σκεφτούμε λίγο πώς μπορούμε να ρίξουμε πάνω πολλές πηγές και να τις δούμε σε όλη την κατοικία. Δεν είναι τόσο εύκολο. Το HDMI έχει συγκεκριμένο μήκος. Αύριο μπορεί να αλλάξει το HDMI. Πήγαμε από το 1.4, πήγαμε στο 2.2.1, 2.3. Τα πράγματα λίγο ταξιδεύουν περίεργα. Οπότε η προτινόμενη λύση σε αυτές τις καταστάσεις είναι πάντα ο καλύτερος μας φίλος, που λέγεται UTP. Με το UTP κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Εδώ έχουμε φέρει ένα παράδειγμα της Geffen, το οποίο είναι ένα βίντεο over IP. Έχουμε σε οποιοδήποτε μέρος της κατοικίας έναν δορυφορικό δέκτη, μια πηγή, να μην λέω δέκτη, στην οποία θέλουμε να το πω έτσι πολύ απλά, να την ψεκάσουμε μέσα στο δίκτυο του σπιτιού μας και να την πιάσουμε από οποιοδήποτε σημείο. Βάζουμε λοιπόν ένα sender, το συνδέουμε με HDMI και βάζουμε μετά όσα receiver χρειαζόμαστε και τη βλέπουμε παντού. Το μόνο που απαιτεί είναι ένα καλώδιο Ethernet, το οποίο θα πέσει πάνω στο δίκτυο της κατοικίας. Παλιά, παιδιά, αυτά θέλανε αφοσιωμένο καλώδιο.
one-to-one. Δηλαδή συνδέονταν αυτό με ένα καλώδιο το οποίο δεν παίρναγε από κανένα δίκτυο. Ήθελε ένα Ethernet καλώδιο να συνδεθούν μεταξύ τους, ένα UTP. Τώρα αυτό μπαίνει μέσα στο switch, κυκλοφορεί μέσα στο δίκτυο και το πιάνουμε από όποιο σημείο θέλουμε. Οπότε έτσι μπορούμε να πάρουμε τις κάμερες, μπορούμε να τις ανεβάσουμε στο υπνοδωμάτιό μας, το DVR, μπορούμε να πάρουμε κάποιον δέκτη που έχουμε κάτω στο σαλόνι μας να το χρησιμοποιούμε στο υπνοδωμάτιό μας και φυσικά γυρνάμε και το σήμα τα IR, ότι χρειάζεται να τον ελέγξουμε γιατί έχει όλες τις αμφίδρομες χρήσεις. Εδώ πάμε σε κάτι πιο εξελιγμένο. Εδώ είναι κάτι το οποίο μπαίνει στο rack. Έχουμε χρησιμοποιήσει τέτοιες εφαρμογές. Ιδιαίτερα πιο παλιά, αυτό είναι αυτόνομη λύση. Δηλαδή, εδώ θέλουμε καλώδια direct. Συνδέουμε αριστερά και δεξιά. Αυτό είναι ένα Matrix 16x16. Συνδέουμε λοιπόν εδώ πέρα πάνω τα HDMI μας ή οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να ήταν, DisplayPort, VGA κτλ. Και τα παίρνουμε από εδώ, από το κέντρο, τα παίρνουμε με καλώδιο UTP και τα πηγαίνουμε σε συγκεκριμένα σημεία όμως. Δεν τα βάζουμε μέσα στο Ethernet της κατοικίας και έχουμε συγκεκριμένα κουτάκια, receivers, τα οποία πάμε και τα πιάνουμε και φέρνουμε το σήμα πάνω στην τηλεόραση. Οποιαδήποτε τηλεόραση, βιντεοπροβολέας, ραδιοενισχυτής μπορεί να καλέσει μια από τις οποιοδήποτε 16 πηγές. Και φυσικά μπορεί να βλέπουν και όλοι το ίδιο πρόγραμμα εκείνη την ώρα. Είναι Matrix. Matrix ήταν και αυτό εδώ βέβαια. Φανταστείτε και μάλιστα πιο ευέλικτο ακόμα, αλλά είναι πιο ακριβό. Δηλαδή, άμα κάναμε ένα Matrix 16-16 με αυτό εδώ ή 16-16 αυτό που είναι μια έτοιμη λύση, αυτό βγαίνει οικονομικότερο. Γιατί αυτό σας δίνει την ευελιξία να μην είναι 16x16, να είναι 16x10. Έχω 16 πηγές και 10 τηλεοράσεις. Οπότε πρακτικά σας δίνει επιπλέον ευελιξία, όπως τι θα γίνει αυτό άμα έχουμε αυτό εδώ και έχουμε 16 τηλεοράσεις και αύριο θέλουμε τη 17η. Απλά αυτό δεν μας κάνει. Ενώ στο άλλο απλά προσθέτουμε ένα receiver. Οπότε το άλλο είναι πολύ πιο ευέλικτο σαν σύστημα. Λοιπόν, αυτά ήταν σαν γενική εισαγωγή σε αυτά που ήθελα να σας πω για το Smart. Το πιο βασικό πράγμα εγώ που θα σας έλεγα να έχετε κατά νου μέσα από την εμπειρία ενασχόλησής μου όλα αυτά τα χρόνια είναι ότι κάτι που ακούγεται πάρα πολύ σαν τσίχλα δεν είναι πραγματικά έτσι όπως επικαλείται. Δηλαδή το Smart Home δεν είναι κάτι τόσο απλό. Είναι κάτι το οποίο πρέπει εσείς να το εξελίξετε και να το ζητήσετε πώς θέλει να γίνει. Ή εσείς ή οι φίλοι σας ή όποιος, για παράδειγμα, θέλει να φτιάξει κάτι έξυπνο, πρέπει να το ζητήσει custom να γίνει. Γίνονται όλα. Αλλά μην θεωρηθεί ότι custom είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, να ανοιγοκλίνουμε τα φώτα ή να κατεβάζουμε τα ρολά από ένα σημείο μέσα στην κατοικία. Αυτό είναι απλή ευκολία. Αυτό μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε. Και να μην το λέει smart, μην το ζητάει ο smart, γιατί του δίνει αξία. Που σημαίνει αξία θα πληρώσει και παραπάνω χρήματα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Ο πελάτης μας θέλει με μία κίνηση να κάνει πράγματα. Ο αυτοματισμός δεν γίνεται για να του προσφέρουμε το σύμπαν, είναι για να του απλοποιήσουμε τη ζωή. Γιατί πολλές φορές δεν σας κρύβω ότι μας πιάνει και η μανία να προσφέρουμε τα πράγματα. Όλα. Και του κάνουμε ένα iPad Star Trek. Και το περίεργο είναι ότι και τα παιδιά τα καινούργια δεν σαν και εμάς. Τα καινούργια τα παιδιά δεν θέλουν και πολλά πράγματα. Θέλουν και αυτά λίγες επιλογές απλές. Γιάννη, θα σου πω και κάτι. Τα παιδιά τα σύγχρονα, όποτε πάμε και μιλάμε για ηχεία, σινεμά, βιντεοπροτζέκτορες, δηλαδή δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Βλέπουν την ταινία από το κινητό τους, από το iPad όταν θέλουν να είναι χρόνος, να είναι μεγάλη, prime time είναι το iPad και πρακτικά δεν έχουν καμία συναίσθηση να ζητήσουν κάτι παραπάνω. Τα θεωρούν όλα σπατάλη. Γι' αυτό πρέπει να τα κάνεις απλά. Ναι. Και λιτά. Δηλαδή, λιτά με την ίδια Μου είχε κάνει εντύπωση όταν είχα βάλει στα παιδιά πρώτη φορά που 3D ταινία, το Avatar, και λέω ότι θα του εντυπωσιάσω, ρε παιδιά. Και το βλέπανε και ήταν μπλαζέ. Και η κόρη μου στιγμές που βαρέθηκα. Είχα στήσει εγώ, είχα βάλει ένα τέτοιο. Κοντέψαμε να τελειώσουμε. Έπαιζε άτμος εδώ, απ' άλλο. Ξέρω και εγώ από τα δικά μου. Μου είπε καλό ήταν. Η εμπειρία, το βασικότερο πράγμα είναι η εμπειρία και πώς θα τη σερβίρεις την εμπειρία. Δηλαδή το να κάτσεις κάποιον σε μια καρέκλα, να του δείξεις κάτι, να του το εξηγήσεις, να κάνεις αυτό που πρέπει, είναι η μισή δουλειά θα έλεγα. Η άλλη μισή πρέπει να είναι σωστή. Δεν γίνεται να μην είναι σωστή, αλλά δεν γίνεται να θέλουμε να δείξουμε
πόσο μπροστά έχει πάει η τεχνολογία και να δίνουμε ένα iPad σε έναν πελάτη και να τον μπερδεύουμε. Έτσι να σας πω έτσι γρήγορα, πριν από 10 χρόνια είχα κάνει ένα σεμινάριο με τη Σίντια για το φωτισμό. Και ποιος μας έκανε μάθημα? Η Λούτρον Αγγλίας. Τέρμα. Μιλάμε εκεί πέρα, πάνε και μιλάνε στους αρχιτέκτονες και κάθονται αρχιτέκτονες έτσι. Και τους ακούνε. Και μας έφερε, παιδιά, να δείτε φωτογραφίες από keypad, από διακόπτες, να σας το πω στη γλώσσα μας, που βρίσκουν σε ξενοδοχεία, σε σπίτια κτλ. Και τους καλούν οι ιδιοκτήτες, λέει δεν γίνεται να ζήσω σε αυτό το σπίτι άλλο. Και τους δείχνουν πώς ζουνε. Διακόπτες με 15 κουμπάκια πάνω, που να μην γράφει κανένας τίποτα. Το κοιτάμε και φοβόμαστε τι θα πατήσουμε. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό το πράγμα είναι κάτι πάρα πολύ σωστό. Αν πάτε εσείς και δείτε εδώ, που έχει 6 διακόπτες, ποιο θα πατήσετε να ανάψετε το φως? Δεν ξέρω. Τυχαία, πας σε ένα, δεν είναι αυτό, πας στο άλλο. Μπράβο. Φανταστείτε όμως να δείτε. Κάνεις και τον πελάτη, έτσι. Κάνεις τη γυναίκα, το παιδί, όλους αυτούς που λέγαμε. Και τον πελάτη τον γέννη που δεν είναι σαν και εμάς. Γιατί εμείς τώρα όλοι είμαστε πολύ εξοικειωμένοι. Ναι, πάρα πολύ. Καμία σχέση με το μέσο όρο. Για σκεφτείτε λοιπόν να τα δείτε τα 15 πλήκτρα, τα 10 πλήκτρα σε μία μπουτονιέρα. Και να σε προειδοποιήσει ο άλλος, πρόσεξε, το σπίτι είναι smart. Θα κατουρηθείς πάνω σου. Δεν πατάς τίποτα. Θα πεις δεν κάνω τίποτα. Φανταστείτε αυτός να είναι ηλικιωμένος. Καλά, ακόμα. Πρακτικά λοιπόν αυτό που μας έδειξε ήταν κάτι το ανατριχιαστικό. Σελοτέιπ με ταινίες πάνω που να κρέμονται το τι γράφανε, λέει φως κουζίνας. Μπάνιο. Αυτό είναι η άλλη όψη. Δηλαδή, αν μπορεί να υπάρχουν πολλοί χώρα εριτζίδες, οι οποίοι πάνε και κάνουν ακριβές εγκαταστάσεις σε σπίτια και σπίτια. Τους θα κάνουν ένα download προς τον προγραμματισμό. Ήξερα ένα φίλο που είχε φτιάξει ένα φοβερό σπίτι, ξέρω εγώ, που ήταν όλα υποτίθεται αυτόματα με πάνελ. Και ήταν για ένα μήνα, λέει, δεν λειτουργούσε, δεν είχαν νερό. Ναι. Γιατί κάτι ήταν στο προγραμματισμό, είχε γίνει λάθος και περιμέναν το τίποτα να έρθει. Ο συναγερμός δεν έμπαινε, το άλλο δεν έκανε. Smart κατά τα άλλα. Ήταν smart, κατά πανέξυπνο. Εκεί κάνεις και τους πελάτες, κάνεις και τους... Ας μην μιλήσουμε όμως για τις εταιρείες, γιατί αυτές οι εταιρείες παίρνουν αυτό που τους αξίζει. Εγώ σας εξηγώ πόσο δύσκολο κάνουν τη ζωή μέσα στην κατοικία. Όλοι το έχουμε ζήσει με τα συγγενικά μας πρόσωπα που δεν είναι εξοικειωμένα. Εγώ δηλαδή τη γυναίκα μου τα Εμείς οι περισσότεροι το έχουμε ζήσει με τα ηλεκτρονικά. Εγώ όταν είχα κάποτε projector lift, βιντεοπροβολέα, scaler, DVD, ξέρω εγώ, Blu-ray, τι είχα. Δεν υπήρχε περίπτωση κανείς να δει home theater άμα δεν ήμουν εγώ σπίτι. Και ακόμα και τώρα έτσι. Οπότε πρακτικά, για να μην το... Τι σύλληψη ήτανε όταν παίρνει μπροστά ο βιντεοπροβολέας να κατεβαίνει το πανί. Σύλληψη το trigger. Γίνεται υπάρχουν πλέον APIs όπου μπορείς να πεις, για παράδειγμα, πολύ ωραία, θέλω να δω ταινία. Ωραία. Κατεβαίνει το αναβατόριο, κατεβαίνει το πανί. Μιλάω με APIs, με ενισχυτές τέτοια πράγματα, ανάψτε. Έτσι γίνεται όπως τα περιγράφεις. Γερνάνε στη συγκεκριμένο input, στο startup volume, πολύ σωστό και αυτό, γιατί πολύ σημαντικό, δεν μπορείς να το αφήσεις στο 0, νομίζεις ότι δεν παίζει ο ενισχυτής. Πρέπει να το πας σε ένα επίπεδο που να ακούς. Δηλαδή, όχι να ακούς, απλά να ακούς. Μπράβο. Σωστά. Να διαλέξεις το σωστό mode, αν έχει φτιάξει ο Μανώλης κάποιο mode. Βεβαίως. Αλλά αυτό κάνουμε εμείς σαν εταιρεία. Αλλά αυτό δεν είναι μαγεία, είναι εφαρμόσιμο. Απλά πρέπει να το ζητήσετε. Έτσι πρέπει να είναι βασικά η σύγχρονη τεχνολογία. Δεν είναι όλοι τα consumer προϊόντα δέχονται αυτές τις τολές. Τα περισσότερα τα δέχονται. Δηλαδή να πάει συγκεκριμένο ενισχυτήριο θα δέχεται αυτά. Τα περισσότερα το δέχονται σήμερα. Και αν δεν τα δέχονται, μπορεί να. Γιατί δεν θέλουν να κάτσουν να ασχοληθούν. Σήμερα, βέβαια, το 2023 τα περισσότερα το δέχονται. Δηλαδή, όταν αγοράζουμε ένα προϊόν, λέει ότι έχω πάνω του είμαι IP controllable. Τελειώσαμε. ERS232 controllable. Μια χαρά κι αυτό. Οπότε πρακτικά λύνουμε όλα τα προβλήματα. Φανταστείτε με τη Sony της τηλεοράσεις έχουμε τον καλύτερο σύμμαχο. Επειδή είναι Android. Ναι, καλά, ναι. Μπορείς δηλαδή να κάνεις το ίδιο αυτό, να επιλέξεις εισόδους, αυτό, volume κτλ. Όντως. Το API της Sony είναι εκπληκτικό, κύριε. Δηλαδή, άμα ξέρει κάποιος, να κάτσει να προγραμματίσει. Γιατί εμείς έχουμε ανθρώπους που κάνουν κάθε το πρόγραμμα. Άρα μπορείς να πεις ότι ανοίγω, δηλαδή θα φτιάξεις
ένα μάκρο έτσι. Βεβαίως. Για τη γυναίκα μου που δεν ξέρει και θέλει να δει Netflix, αλλά δεν ξέρει καθόλου πώς να το δει. Τίποτα. Παράδειγμα. Έχουμε ένα tablet στο οποίο πάμε και κατεβάζουμε και φαίνεται πάνω σαν πηγή το Netflix. Το πατάει, ανοίγει τηλεόραση, πάει στο Netflix, πάει μόνο του. Αν κατεβάσει μια νέα εφαρμογή, μπαίνει στο Android και την κατεβάσει, εμείς τάκι δεν ξέρουμε από αυτά τα πράγματα. Αν λοιπόν κατεβάσει μια νέα εφαρμογή, τη φέρνουμε και μέσα στο iPad. Μέσα στην εφαρμογή του αυτοματισμού μας. Αυτόματα γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτά όλα τις ευκολίες πρέπει να μιλάει. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες, αλλά οι περισσότερες εταιρείες, επειδή έχουν καταλάβει που είναι το μέλλον και το καλύτερο είναι ότι υπάρχει από πίσω μια Apple η οποία τους μαστιγώνει για να μπουν μέσα στο HomeKit, ανοίγουν τα δεδομένα τους να μπορούν να τα διαχειριστούν όλοι. Το control, έτσι, όχι. Μα είναι φοβερό τώρα, ας πούμε, το λέω γιατί όλοι το έχουν ζήσει, η γυναίκα μας, τα παιδιά μας τα λοιπά. Δεν μπορούν να δουν π.χ. κάτι συγκεκριμένο και να ακούσουν π.χ. καλό ήχο. Στον ενισχυτή, άμα τους πεις ότι πρέπει να πατήσεις το input 7 και το. Δεν πρόκειται. Φταίνε αυτές. Όχι, αλλά λέω δεν το κάνουν. Δεν το δέχονται σαν input. Εσύ εκπαιδεύτηκες, Γιάννη, για να το μάθεις. Ναι, όχι, εκπαιδεύτηκες όμως. Δηλαδή, τι εννοώ, εκπαιδεύσεις εσύ τον εγκέφαλό σου με περιοδικά, με φόρουμ. Καλά, εμείς είμαστε άλλη περίπτωση. Ναι, αλλά. Οι αδελφοί μου, ας πούμε, που ξέρετε, τις έχω δείξει, με παίρνει τηλέφωνο συνέχεια. Βέβαια. Πάλι λιμένος. Σχεδόν μια φορά την εβδομάδα, δύο έχουμε αυτό. Πώς τα δω, ρε Γιάννη, γιατί τις έχω στήσει προβολέα, ηχεία κτλ. Τα οποία δεν ξέρω να τα χειρίζεται. Με την έννοια αυτή τις έχω πει μεν. Αλλά είναι αυτό, πάντα πρέπει να πατήσεις το συγκεκριμένο, μετά να πας εκεί να ανοίξει, να πατήσεις το input 7 που είναι ο ενισχυτής. Μετά, κατάλαβες, είναι μια ολόκληρη αλυσίδα. Δεν το θυμάται ποτέ. Μου λέει Γιάννη, πες μου, και αρχίζεις. Αν μπορεί δηλαδή να κάνει. Και πάλι, γιατί πρέπει. Δεν λειτουργούν πολύ καλά. Μέχρι να ανοίξει η ώρα, άμα είναι on-off, πολλές φορές το on το νομίζει off και το off όνομα το σωστά. Αυτά ακριβώς συμβαίνουν. Ναι, τα ξέρω. Τα έχω ζήσει, τα ζω συνέχεια. Με παίρνουν καλά και δεν λέω για τη δουλειά μου το ίδιο πράγμα. Για τη δουλειά μου συμβαίνει 100 φορές αυτό. Έτσι. Με τα monitor που του έχω βάλει, ότι ξέρει, θα κοιτάς αυτό το monitor αναφορά που είναι ρυθμισμένο, καλυμπραρισμένο. Ναι. Και πρέπει να το ανοίξει έτσι, να βάλει. Γιατί ξέρει, πάνε πατάνε τα παιδιά του, α πούμε, μετά το. Πώς το λένε, μωρέ, το. Ποιο mode θα δουλέψει τηλεόραση, α πούμε, στο video. Ξέρεις, βλέπουν εκεί μόνο σχέδια και το βάζουν εκεί που θέλουν τα παιδιά. Δεν θα του πει εσύ που το βάλουν, στο video. Γιατί θέλουν να τα βλέπουν turbo έξτρα τα χρώματα. Και μετά πάει φωτογράφο στη σειρά σε μένα και βλέπει το serial, α πούμε, προχτές που παίξε προχτές. Και βγαίνουν εξωγήινοι. Συγγνώμη τώρα, μαλάκα μου λέει τι είναι αυτό που έδωσε στον αέρα. Εγώ ρε, του λέω, δεν το είδα μαζί προχθές ότι το είχαμε κάνει color μαζί και είναι σωστό. Εγώ μου λέει τώρα, του λέω για δες το mode της τηλεόρασης και είχαν πάει τα παιδιά, είχαν πατήσει το Vivid, ας πούμε, δεν είχαμε δει και είχε αλλάξει εντελώς. Καταλάβετε, θέλω να σου πω, όλοι αυτοί οι αυτοματισμοί δεν υπάρχουν πια, δεν τα ξέρουν και δεν ασχολούνται. Και φταίει αυτό που λες, ότι και δεν έχουν εκπαιδευτεί, αλλά δεν υπήρχε μέχρι τώρα κάτι απλό, όχι απλό για το χρήστη, είναι περίπλοκο για εσάς ή για αυτόν που θα το φτιάξει. Αλλά να το κάνει απλό στο χρήστη. Ναι. Πρέπει να γίνει απλό στο χρήστη. Και υπάρχουν πολλά παραδείγματα που πήγανε να απλοποιηθούν καταστάσεις, δηλαδή κάποιοι που μπαφιάσανε και λένε ναι και δώσανε δουλειά σε κάποιον και το αποτέλεσμα είναι το ίδιο και χειρότερο. Άμα δεν γνωρίζεις πώς να το. Δηλαδή, το μεγαλύτερο πρόβλημα σε εμάς είναι να το σχεδιάσεις σωστά. Μετά η υλοποίηση θα βρει τον δρόμο της. Πάρα πολλά προβλήματα. Αλλά πρέπει να μπουν και οι εταιρείες σε αυτό το mood. Έχουν μπει όλοι. Έχουν μπει. Τώρα, άμα πας να πάρεις μια τηλεόραση η οποία είναι, ξέρω εγώ, η πάμφθινη του άγνωστη μάρκα, μπορεί να μην έχει. Αλλά άμα πάρετε major consumer brand. Τώρα, άμα πάρεις LG, Sony, ναι, όλες ελέγχονται. Samsung, Panasonic και πρέπει αυτές να μπουν στο look. Δεν γίνεται. Ελέγχονται ήδη. Είναι ενισχυτές το ίδιο του ήχου. Πρέπει να σταματήσουν να είναι πια τόσο delicate. Δηλαδή, κάτω λίγο ανοιχτό το. Συμβαίνει αυτό. Το control σου, ας πούμε, να μπορείς οπωσδήποτε να φτιάξεις ένα αυτοματισμό για να ακούσει και ο άλλος που δεν είναι η δήμο. Δηλαδή, αν δεν είμαι εγώ και ο Τάκης, ας πούμε, όπως λένε στο σπίτι, δεν ακούει. Η γυναίκα μου δεν μπορεί να ακούσει ποτέ από τα ηχεία. Ναι, το γνωρίζω. Αυτό έχουμε βάλει ένα σώνος και τελειώνει. Ναι, εντάξει, ναι. Εκεί καταλήγει. Στις απλές λύσεις. Στις λύσεις που παίζουν.